Εδώ θα δούμε το κύκλωμα του ολοκληρωτή και πώς υλοποιείται με τελεστικό ενισχυτή. Υπενθυμίζουμε ότι ο ιδανικός τελεστικός ενισχυτής έχει άπειρη αντίσταση εισόδου και μηδενική αντίσταση εξόδου, τουλάχιστον αυτές τις δύο ιδιότητες μας ενδιαφέρουν εδώ, ειδικά η πρώτη. Ας υποθέσουμε ότι υλοποιούμε το κύκλωμα του σχήματος. Εφαρμόζουμε στην είσοδο μία χρονικά μεταβλητή τάση Vin για να εξασφαλίσουμε ότι ο πυκνοτής C δεν θα λειτουργήσει ως διακόπτης. Οπότε έχουμε και ένα ρεύμα Ι που διαρρέει την αντίσταση R στην είσοδο. Αυτό το ρεύμα, θα δούμε στη συνέχεια ότι αυτό το ρεύμα περνάει αυτούσιο εδώ στον κλάδο του πυκνοτή. Γιώνουμε τη μία αναστρέφουσα είσοδο συν του τελεστικού, οπότε αποκτά δυναμικό 0 και επειδή ο τελεστικός έχει άπειρη αντίσταση εισόδου, θεωρούμε κατά προσέγγιση ότι το δυναμικό στην μία αναστρέφουσα είσοδο είναι ίσο με το δυναμικό στην αναστρέφουσα είσοδο, οπότε και το δυναμικό στην αναστρέφουσα είσοδο θα είναι ίσο με 0, το οποίο είναι το δυναμικό σε αυτό το σημείο. Τώρα, για τον πυκνοτή C θα έχουμε ότι το VC θα είναι ίσο με Q δια C, όπου Q το φορτίο του πυκνοτή, το οποίο είναι και αυτό συνάρτηση του χρόνου. Το VC θα είναι Vα 0 μείον Vout. Άρα αυτό θα είναι μείον Vout. Από αυτές τις δύο σχέσεις έχουμε ότι το μείον Vout θα είναι ίσο με το Q δια C. Οπότε αλλάζοντας και τα πρόσημα έχουμε ότι το Vout η τάση στην έξοδο του τελεστικού θα είναι μείον Q προς C. Ωστόσο, το φορτίο Q, επειδή το ρεύμα Ι είναι εξορισμού dQ προς dτ, έχουμε ότι το στοιχειώδες φορτίο dQ είναι Ι dτ, οπότε το φορτίο Q θα είναι το ολοκλήρωμα Ι επί dτ. Το ρεύμα Ι με τη σειρά του, εφαρμόζοντας το νόμο του Ωμ ανάμεσα στην είσοδο και στο σημείο α, θα έχουμε ότι είναι ίσο με Vin μείον Vα προς R. Και επειδή το Vα είναι 0, θα είναι Vin δια R. Οπότε αντικαθιστώντας θα έχουμε ότι το φορτίο Q θα είναι ίσο με ολοκλήρωμα Vin δια R επί dτ. Η R είναι σταθερά στην ολοκλήρωση αυτή, οπότε τελικά καταλήγουμε ότι το φορτίο στον πυκνοτή θα είναι 1 δια R επί το ολοκλήρωμα της τάσης εισόδου. Οπότε, συνδυάζοντας τις εξισώσεις 1 και 2, θα έχουμε ότι η τάση στην έξοδο θα είναι μείον 1 δια R επί C επί το ολοκλήρωμα Vin
της τάσης εισόδου. Στην έξοδο δηλαδή, ο τελεστικός μας δίνει το ολοκλήρωμα της τάσης εισόδου. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι η τάση τροφοδοσίας του τελεστικού είναι στα 15 βολτ. Γνωρίζουμε ότι η τάση στην έξοδο δεν μπορεί κατά απόλυτη τιμή να ξεπεράσει την τάση τροφοδοσίας. Δεν μπορεί δηλαδή να είναι μεγαλύτερη από 15 βολτ. Ας υποθέσουμε ότι η αντίσταση R είναι 1 ΜΩ και η χωρητικότητα C είναι 10 μικροφαράντ. Και ας υποθέσουμε επίσης ότι η τάση εισόδου Vin είναι 2 ταφ. Θέλουμε να βρούμε για τη χρονική στιγμή ταφ ίσον 2 σεκόντ το Vout. Ποια δηλαδή θα είναι η τιμή στην τάση εξόδου από τη στιγμή που εφαρμόζουμε την τάση εισόδου Vin 2 δευτερόλεπτα μετά. Σύμφωνα με τη σχέση αυτή θα έχουμε ότι το Vout θα είναι 1 μείον 1 διά 1 επί 10 επί το ολοκλήρωμα 0 έως 2 του 2 ταφ d ταφ. Θα είναι δηλαδή μείον 0,1 επί ταφ τετράγωνο από 0 έως 2, το οποίο είναι μείον 0,1 επί 2 στο τετράγωνο μείον 0 στο τετράγωνο, άρα μείον 0,4 βολτ. Αν θέλουμε να βρούμε τώρα ποια χρονική στιγμή η τάση στην έξοδο παίρνει τη μέγιστη τιμή της και βλέποντας ότι επειδή έχουμε συνδέσει την αναστρέφουσα είσοδο η τάση στην έξοδο θα έχει αρνητικό πρόσημο, ποια χρονική στιγμή θα εννοήσει με μείον 15 βολτ. Δεν έχουμε παρά να εξισώσουμε το Vout με μείον 15, οπότε το Vout είναι αυτό εδώ, ουσιαστικά είναι μείον 1 προς 10 επί το ολοκλήρωμα 0 έως τη χρονική στιγμή ταφ 0 του 2 ταφ d ταφ, άρα στη θέση του 2 θα έχουμε τη χρονική στιγμή ταφ 0. Θα είναι δηλαδή μείον 0,1 επί ταφ στο τετράγωνο από 0 έως ταφ 0. Επομένως έχουμε μείον 0,1 επί ταφ 0 στο τετράγωνο ίσον μείον 15, άρα το ταφ 0 τετράγωνο θα είναι 150. Οπότε το ταφ 0 θα βγαίνει περίπου 12,5. Άρα περίπου μετά από 12,5 δευτερόλεπτα η τάση στην έξοδο του διαφορικού ενισχυτή γίνεται μείον 15 και εκεί παραμένει.